Γεια σας. Με λένε Γεράσιμο Παπαχαραλάμπος και είμαι 49 χρονών. Είμαι παντρεμένος με την Joyce 7 χρόνια. Βέβαια γνωριζόμαστε 20 τόσα χρόνια. Εγώ υπήρξα παντρεμένος και η Joyce ερωμένη μου, να το πει κανείς. Αυτή την εποχή είμαστε στην πιο δύσκολη φάση της σχέσης μας. Είμαι άνεργος. Γιατί είναι και μεγάλος γκαντέμις, όπου πάει κλείνουνε. Και βρέθηκα σπίτι μου. Σας καλωσορίζω στην ομάδα της ψυχοθεραπείας. Είμαι ο ψυχίατρος, σεξολόγος, σύμβουλος διαχείρισης κρίσεων και μουσικοθεραπευτής Γιάννης Λεωνάρδος. Απόφυτος του Πανεπιστημίου της Πάδοβα. Εγώ είμαι γιατρός σεξολόγος και εδώ ήρθατε να μου μιλήσετε για το κρεβάτι σας. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Πέστε μου λοιπόν πώς είναι το κρεβάτι σας. Πώς να είναι, ένα διπλό κρεβάτι, όπως όλο το ζευγαριό. Αριστερά. Αυτοί θέλουν να κυβερνήσουν την Ελλάδα τουλάχιστον. Σας καλώ πολύ σοβαρά να κάνουμε την άσκηση, να πιστέψετε σε αυτό που θα συμβεί. Να είστε εσύ αυτόν, χαλαρώστε. Νιώστε το βάρος σας συνειδητά, να πέφτει στην καρέκλα. Να το βάζετε τα κάτω. Λοιπόν, ακούστε. Εισπνέω δυνατά και μετά. Θέλει και το ταρακούνημα του σώματος. Λοιπόν, πάμε όλοι μαζί να το κάνουμε. Εισπνοή δυνατή, παρακαλώ, εισπνοή δυνατή. Δώστε και με σώμα! Γελά συνέχεια, εσύ κουνιούν τα βυζιά, σε παρακαλώ. Σ' αγαπώ. Κι εγώ σε αγαπώ. Κι εγώ σε αγαπώ. Πώς γίναμε έτσι, αγάπη. Η καθημερινότητα είναι άγριο πράγμα. Να πάω στο σούπερ μάρκετ, να παραγγείλω την κερατίνη, να βρω άκρη με το λογιστή. Να μην μπορώ να βρω δουλειά και τα λεφτά να τα φέρνει στο σπίτι η γυναίκα μου με μανικιούρ και πεντικιούρ. Κι εγώ με 2 πτυχία, τίποτα. Η μάνα σου. Για τη δικιά σου. Γιατί ο Πρετεντέρης. Εσείς είστε καλά. Το σύμπαν ακούει. Πάμε όλο και καλύτερα. Όλο και καλύτερα. Βοηθάτε. Όλο και καλύτερα. Έλα. Όλο και καλύτερα. Όλο και καλύτερα. Όλο και καλύτερα. Εσύ μουσικάλια δεν το λες. Αυτό είναι σύνθημα του Κουκουέ. Είμαι καλά, το θέλω. Είμαι καλά, το ξέρω. Είμαι καλά, το μπορώ, ναι, ναι. Είμαι καλά, σ' αγαπώ, πάμε μαζί. Είμαι καλά, το θέλω, ξυπνάτε.